με την ακρίβεια έχει επηρεάσει και την λαϊκή μουσική, την ελληνική λαϊκή μουσική. Αυτά ξέρετε τα πιο σουξε βέβαια, αλλά και αυτά τα λαϊκά αυτά τώρα. Αυτά γκράζεται όλο Αυτά. Έχουν αλλάξει οι άνθρωποι, οι στίχοι αυτών των τραγουδιών. Έχουν αλλάξει στο νούμερο 11. Η Λιάννα Ζέρβα. Μην ανάβεις το φως. Μην τρως φαγητό. Ναι, μα είναι λογικό. Μην ανάβεις το φως, θα μας δει ο Θεός. Όταν κάνουμε τέτοια σπατάλη, με το ρεύμα ακριβό να περπατάς με φακό, να μην ξοδέψουμε ούτε ευρώ. Μην ανάβεις το φως, τι να σου κάνει κι ο Θεός, αφού έχουμε τον Μητσοτάκη. Με φασόλι βραστό και κρεμμύδι ξερό, στο νερό θα βουτάς το ψωμάκι.